Κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για μια ακόμη φορά σε όσους και όσες έχουν παρευρεθεί και τις προηγούμενες φορές. Καλωσορίζουμε και τους νέους φίλους και φίλες μας στην συνάντησή μας. Απόψε είναι η τελευταία μας θεματική βραδιά για αυτή την ακαδημαϊκή χρονιά. Και από τον χρόνο, τέλος Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου, θα αρχίσουμε οι νέες θεματικές βραδιές με επίσης πολύ ενδιαφέροντα θέματα και ελπίζουμε και πολύ ενδιαφέροντες ομιλητές, ομιλήτρες. Το θέμα μας σήμερα είναι η Κλειό και η γοητεία της, τρεις προσωπικές καταθέσεις. Φαίνεται πως το θέμα αυτό δεν λειτουργήσε συσπηρωτικά και πρέπει να το αναφέρουμε γιατί στις προηγούμενες θεματικές βραδιές είχαμε δώσει ένα άλλο θέμα, πιο πεζό. Ήταν πώς και από ποιους γράφεται η ιστορία. Αλλά οι συνάδελφοι, συγκεκριμένος συνάδελφος, ήταν πιο ποιητικός και διάλεξε αυτό τον τίτλο. Μου φαίνεται, νομίζω πως μαθαίνουμε και όλα σε κάποια πράγματα και πρέπει να μαθαίνουμε, δεν γνωρίζουμε αρκετές τι ήταν η Κλειό. Νομίζω έχετε ακούσει για τις 9 μούσες. Λοιπόν, αυτή ήταν μία, και μάλιστα η πρώτη, η μούσα, και ήταν η προστάτης της ιστορίας. Αν εδώ είσαστε πιο πολλές από το ιστορικό τμήμα, καλό είναι να ξέρετε την προστάτηδά σας. Όπως έχουμε στις πόλεις, τον τάδε πουλιούχο και ούτω καθεξής. Λοιπόν, είχε μητέρα τη μνημοσύνη, ότι πρέπει, γιατί σκεφτείτε να ξεχνάμε την ιστορία. Και πατέρα ποιον είχε? Κάποιον ο οποίος δεν άφηνε θηλυκό. Ήταν ο Δίας. Λοιπόν, να μην προχωρήσουμε σε αυτά, αλλά να περάσουμε ακριβώς το να γνωρίσουμε, όσοι δεν τους ξέρουμε, τους αγαπητούς συναδέλφους. Πρώτος που θα μιλήσει είναι ο Ιωάννης Χασιώθης, ο οποίος φαίνεται πως έχει πολύ γοητευτεί από την Κλειό και επί 40 και πλέον χρόνια έχει αγαπήσει αυτή την ιστορία και την έχει διακονήσει. Λοιπόν, ως σήμερα ομότιμος καθηγητής του Απιθύτα, επίτιμος διδάκτορας του Πανεπιστημίου της Κύπρου και ανεπιστέρων μέλος της Βασιλικής Ακαδημίας της Ιστορίας της Μαδρίτης, της Ακαδημίας της Ιστορίας της Μαδρίτης. Δίδαξε, όπως είπαμε, επί 40 και πλέον χρόνια στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Απιθύτα, ως επισκέπτης καθηγητής στο αντίστοιχο τμήμα του Πανεπιστημίου της Κύπρου και κατά καιρούς ως προσκεκλημένος εισηγητής σε μεταπτυχιακά σεμινάρια ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων του εξωτερικού. Συγγραφέας 17 βιβλίων, 200 περίπου επιστημονικών άρθρων και επιμελητής 11 συλλογικών τόμων. Οι περισσότερες μελέτες στηρίζονται σε έρευνες σε ελληνικά και κυρίως ευρωπαϊκά αρχεία και κινούνται γύρω από τους εξής θεματικούς άξονες. Επαναστατικά κινήματα στα Βαλκάνια, νεοελληνική διασπορά, ιστορία της Ευρωπαϊκής Ενότητας, ανατολικό ζήτημα, ελληνοϊσπανικές και ελληνοαρμενικές σχέσεις. Έχει τιμηθεί από την Ισπανική κυβέρνηση με το παράσημο του ταξιάρχη, από το Πανεπιστήμιο της Γρανάδας, με το Χριστό Μετάλλιο Τιμής και από την Αρμενική Δημοκρατία με το ανώτατο παράσημο γραμμάτων και τεχνών. Καλώς ήρθατε, αγαπητές συνάδελφοι. Ο δεύτερος ομιλητής είναι ο Γιάννης Μουρέλος. Καθηγητής σύγχρονης ιστορίας στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του οποίου υπήρξε πρόεδρος τη διετία 2011-2013 και αντιπρόεδρος του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του ΕΜΟΥ. Γεννήθηκε στην Αθήνα και σπούδασε ιστορία στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, προπτυχιακές και μεταπτυχιακές σπουδές, καθώς και διδακτορικό. Στο παρελθόν συνεργάστηκε με το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών 1981-82 και διετέλεσε επιστημονικός συνεργάτης του Ιστορικού Αρχείου του Υπουργείου Εξωτερικών 1983-86. Διετέλεσε διευθυντής του ΙΜΚΑ από το 2000 έως το 2008. Είναι μέλος της Ελληνικής Ιστορικής Εταιρείας, του Ελληνικού Λογοτεχνικού και Ιστορικού Αρχείου, εταίρος του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών και Μελετών Ελευθέριος Βενιζέλος,
Συνεργάτης της Ελληνικής Επιτροπής Στρατιωτικής Ιστορίας. Κατά καιρούς έχει διδάξει στα Πανεπιστήμια του Παρισιού, του Άμστερνταμ και στο Ινστιτούτο Ανωτάτων Διεθνών Σπουδών της Γενέβης. Είναι συγγραφέας αυτοτελών μελετών και πολλών άρθρων που έχουν δημοσιευτεί στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχει τιμηθεί από τη γαλλική κυβέρνηση με το παράσημο του υπότη των γραμμάτων και των τεχνών. Chevalier des Arts et des Lettres. Ο τρίτος, και έχουμε, πρέπει να πω, 3 γενιές. Ο πρώτος, ο ενδιάμεσος και ο νεότερος. Είναι ο Ιάκωβος Μιχαηλίδης, τυχιούχος του Ιστορικού Αρχαιολογικού Τμήματος της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Έχει δίπλωμα μεταπτυχιακών σπουδών και διδακτορικό με ειδίκευση στη νεότερη ιστορία από την ίδια σχολή. Την περίοδο 99-2006 υπηρέτησε αρχικά ως λέκτορας και στη συνέχεια ως επίκορος καθηγητής στο τμήμα Βαλκανικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Από τον Σεπτέμβριο του 2006 υπηρετεί ως επίκορος καθηγητής στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Απιθύνα. Είναι μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής του Κέντρου Μακεδονικής Ιστορίας και Τεκμηρίωσης του Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα της Θεσσαλονίκης, της Επιτροπής Προγραμμάτων της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, της Ελληνικής Ιστορικής Εταιρείας, της Εθνικής Χαρτοθήκης, της Commission of History of International Relations, καθώς και της Συντακτικής Επιτροπής του περιοδικού Κλειό, συμμετέχει επίσης στο Ευρωπαϊκό Θεματικό Δίκτυο Ιστορίας, Κλειονέτ, το ακαδημαϊκό έτος 2012-2013 υπηρέτησε ως επισκέπτης καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Καλωσορίζουμε και τον συναδελφό μας αυτό. Και χωρίς τώρα εγώ να συνεχίσω, να δώσω τον λόγο στον κύριο Ιωάννη Κασσότη, ο οποίος είναι και συντονιστής, αλλά και πρώτο παρουσιαστής. Σας ευχαριστώ για την πληροφόρηση που δεχθήκατε. Ο κύριος Τσεκούρας με παγίδευσε, υποθέτω ότι παίζει ρόλο και ο κύριος Μουρέλος, έμειναν τις γρήγορες. Γιατί με βάλανε να κάνω το συντονιστή, οπότε πρέπει να προσαρμοστώ στα 10 λεπτά. Και δεν είναι μόνο ότι είναι μόνο 10 λεπτά. Μπορεί να γίνει και παραπάνω. Αυτές είναι διεκπτώσεις. Και δεν είναι μόνο τα 10 λεπτά, αλλά είναι και η μεγάλη, ας πούμε, θητεία μου. Δηλαδή είμαι περίπου μισό αιώνα στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Τι παιδί, μπορεί να το πέρασε. Συνεπώς, έχω μια μηχανία και για τον πρώτο λόγο και για τον δεύτερο. Γιατί πρέπει να δώσω και το καλό παράδειγμα στην τρίτη. Τέλος πάντων, ποιες στάθηκαν οι συνθήκες της δικής μου ιστοριογραφικής σταδιοδρομίας. Διαμόρφωσης. Πρώτα η φοιτηση. Η φοιτηση ήταν σε μια ενιαία φιλοσοφική σχολή. Δεν υπήρχε τότε ιστορικό τμήμα. Αργότερα έγινε κάποιος διαχωρισμός εσωτερικός, ιστορίας, αρχαιολογίας και το υπόλοιπο. Τότε που ήμουν εγώ, δηλαδή μπήκα το Οκτώβριο του 1954, δεν σας είχε συλλάβει τη σκέψη της μάνας σας. Εν πάση περιπτώσει, το 1954 ήταν μια ενιαία φιλοσοφική σχολή. Με όλα τα συν και όλα τα πλήν. Ας πάρουμε τα συν. Τα συν ήταν, το πλήν ήταν ότι δεν είχαμε εξειδίκευση. Δεν εξειδικεύτηκα στην ιστορία. Και συνεπώς, κατά κάποιο τρόπο, βρίσκομαι σε δύσκολη θέση σήμερα να κατανοήσω την μεγάλη εξειδίκευση των συναδέλφων, των νεότερων συναδέλφων, όχι μόνο στο τμήμα ιστορίας, θα αφήσω την αρχαιολογία, βοηθητική επιστήμη της ιστορίας, το λέω επίτηδες για να τους θυμώνω, να τους καθίσω τους αρχαιολόγους. Όχι μόνο της ιστορίας, αλλά και κάποιου ειδικού γνωστικού αντικειμένου. Αυτό δεν υπήρχε. Με άλλα λόγια, μαθαίναμε όλες τις περιόδους της ιστορίας, από τα προϊστορικά χρόνια, ώσπου φτάναμε, συνήθως τελειώναμε κάπου στη Γαλλική Επανάσταση. Και επίσης, εθνολογία, γλώσσα, αρχαία ελληνικά, λατινικά, φιλοσοφία. Δεν μαθαίναμε ιστορία τέχνης, χάσαμε. Και παιδαγωγική, δεν χάσαμε. Γιατί πηγαίνουμε κάθε Σάββατο και κάνουμε μαθήματα στο πειραματικό σχολείο, οπότε ασχεθήκαμε κατά κάποιο τρόπο από την άποψη λοιπόν αυτή. Οι σπουδές μας είχαν μια διεπιστημονικότητα. Τώρα αυτές όλες είναι χωριστές επιστήμες. Και συνεπώς η θητεία μας ήταν περισσότερο κοντά σε λαμπρούς φιλολόγους και λιγότερο ιστορικούς. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι μας έδωσαν τα εμπόδια πώς θα συλλάβουμε το ιστορικό κείμενο.
Και βέβαια τότε πρέπει να σας πω ότι δεν είχε βγει ακόμα, δεν είχε ακόμα γίνει γνωστή η σχολή του Μπροντέλ, τον Ανάλ, παρόλο που είναι του Μεσοπολέμου. Είχε κυκλοφορήσει η μονότομη έκδοση του 1949 του βιβλίου του για τη Μεσόγειο. Πρόκειται για ένα θεμελιώδες βιβλίο, το οποίο πρέπει να το ξέρετε όλοι. Η Μεσόγειο στα χρόνια του Φιλίππου Δευτέρου της Ισπανίας. Και ουδής από τους δασκάλους μας είχε μοιήσει στη σκέψη του Μπροντέλ. Αυτό έχει σημασία για την μετέπειτα δική μου. Οι δάσκαλοι όμως μας έμαθαν πολλά πράγματα. Καταρχήν, ο νεοελληνιστής Ελλήνος πολίτης που μου έμαθε και παλαιογραφία και έρευνα επιτόπου στα αρχεία, στα μοναστήρια. Ο Εμμανουήλ Κρυαράς με έμαθε να αποβελτιώνω βιβλία και περιοδικά. Και ο Λάσκαρης, τον οποίο εκτιμήσαμε πολύ μετά την αποφύτισή μας. Ο Λάσκαρης ήταν μια μεγαλοφία και ο λίγο παρακροσύνη, να σας πω. Ήταν ιδιότυπος άνθρωπος. Μας έδειξε πως η ιστορία πολλές φορές δρά ειρωνικά, διότι αυτός ο άνθρωπος έχει ένα ξεκάθαρο κριτικό πνεύμα. Και τα πάντα. Και φυσικά είναι ο μαθημελιωτής της διδασκαλίας του Ανατολικού Ζητήματος από το 1920 στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Μετά ακολουθεί η θητεία μου ως βοηθού. Μετά τα 2 χρόνια του στρατού, κατευθείαν βοηθός. Όπου είχα την τύχη να ζω δίπλα σε 2 καθηγητές, 2 προϊσταμένους. Καταρχήν ήμουν βοηθός του Μανούσου Μανούσεκα, καθηγητή της ιστορίας των μέσων και νεωτέρων χρόνων, εξού και ο σημερινός περίπου τίτλος. Και δίπλα στον Απόστολο Βακαλό. 2 αποκλίνοντες στη μεθοδολογία τους ιστορικούς. Ο Μέ Βακαλόπουλος ήταν, το ξέρουν και κάποιοι συνάδελφοι από κάτω, ο καθηγητής της σύνθεσης, ο ιστορικός της σύνθεσης. Τον ενδιαφέρει η μεγάλη εικόνα της ιστορίας του ελληνισμού. Δεν έδινε μεγάλη σημασία στην λεπτομέρεια, όπου και έχει και κάποια λάθη. Σε αντίθεση, ο Μανούσκας ήταν ο ερευνητής της λεπτομέρειας, της μικροϊστορίας, θα έλεγε κανείς, αλλά με μια πεισματώδη ερευνητικότητα και μια μεθοδολογία η οποία πραγματικά μας βοήθησε πάρα πολύ. Τόσο εγώ προσπάθησα να τα συνθέσω. Είναι θέμα βέβαια χαρακτήρα. Δεν είναι εύκολο κανείς να συνθέσει κάτι επειδή το θέλει, αλλά είναι και θέμα χαρακτήρα. Δεν ήμουν υπέρ των εξειδικευμένων εργασιών. Και συνεπώς κατά κάποιο τρόπο κέρδισα. Και αφού αποφύτησα και ως βοηθός, κέρδισα και από τον Μιχαήλ Λάσκαρη. Τότε ξεκίνησε αυτό που σας είπα πριν από λίγο, την οξύνια και την πολυμάθεια. Πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρει όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες και μερικές βαλκανικές στις διάφορες περιοχές και περιόδους. Μεσογειακή νεότερης ηλικίας. Στα 19 του χρόνια ήταν πτυχιούχος διδάκτορ του Πανεπιστημίου του Βουκουρεστίου και στα 20 ήταν επίτιμος διδάκτορ και του Βουκουρεστίου και του Βελιγραδίου και της Όφης. Μιλάμε για μια μεγαλοφία, αλλά πάντως ο οποίος ήταν πάρα πολύ δύσκολος άνθρωπος. Και πολύ αργότερα, μετά τη μεταπολίτευση, είχα και την ευκαιρία να είμαι κοντά λίγο στον Νίκος Βορώνων, τον οποίο ό,τι μπορούσα να πάρω πια ήμουν σε μεγάλη ηλικία. Τώρα, μέσα σε αυτό το περιβάλλον έκανα και εγώ τις μικρές μου επαναστάσεις. Μικρές, πολύ μικρές. Η πρώτη επανάσταση ήταν όταν δεν θέλησα να ασχοληθώ ούτε με την κριτική ιστορία στην οποία με έστρεφε ο Μανούσακας, καθότι κριτικός και φανατικός κριτικός. Κριτικοί έχουν και ένα ειδικό πατριωτισμό κριτικό. Όλοι. Αλλά ούτε και γενικά με την τοπική ιστορία. Ούτε με τη Μακεδονία, ούτε με τη Θεσσαλία, γεννήθηκα στον Βόλο, ούτε με την Ήπειρο, ούτε βέβαια και με την Κρήτη. Δεν ήθελα την ιστορία. Βέβαια, έχω αφιερώσει σε αυτές τις περιοχές κάποια δημοσιεύματά μου, δεν είναι όμως και τα σημαντικότερα. Ήθελα κι εγώ ευρύτερους οριζόντες. Και δεν ήθελα επίσης να δουλέψω σε αυτά τα αρχεία τα οποία σήμερα είναι πάρα πολύ συνηθισμένα για όλους σας, τα ελλαδικά αρχεία, ή ακόμα και το αρχείο της Βενετίας, το οποίο θα μπορούσε να έχουν πολύ μεγάλη ευκολία, διότι ο Μανούσακας ήταν ο διευθυντής του ελληνικού στούντου της Βενετίας και συνεπώς είχα δωρεάν και φιλοξενία και τα πάντα. Ήθελα να πάω σε ένα δικό μου. Και η σκέψη μου ήταν ή του Μπρόμπικ, δηλαδή η Ραγούζα, η Φλωρεντία, όπου δεν έχει πάει κανένας, ας πούμε, μέχρι τώρα, ή η Ισπανία, κόλλησε και η Ισπανία. Γιατί έβλεπα, επειδή άρχισα να ασχολούμαι με τον 16ο αιώνα στη Μεσόγειο, τότε γνώρισα και τον φιλίο του Πρωτέρου, βέβαια, ότι η χώρα, η δύναμη που ασκούσε την εποχή η μεγαλύτερη, ας πούμε, θα έλεγε κανείς, πολιτική επιρροή στον χώρο αυτό, ήταν η Ισπανία. Και έτσι ξεκινάω σε μια Ισπανία, Φρανκό, 1967. Έκανα πρώτα μία μικρή βόλτα στην Νάπολη, που ήταν ισπανοκρατούμενη επί αιώνες το 1964,
Και μετά το 1967 έδει σωτηρίο λίγους μήνες μετά τη Χούντα, στην Χούντα, την άλλη τη Χούντα που κράτησε 93 χρόνια και Φράνκο. Και όπου βέβαια ασκήθηκα στην έρευνα των εκεί αρχείων, δυσπρόσιτων για τους Έλληνες. Ο Λάσκαρης είχε περάσει από εκεί για 12 μέρες, αλλά εγώ κάτσα μερικούς μήνες. Τέλος πάντων, αυτά ήταν η πρώτη μικρή επανάσταση. Στην αρχή προκάλεσε και κάποιες αντιδράσεις, αλλά για μένα άνοιξε ένα μικρό μονοπάτι. Η δεύτερη επανάσταση, μετά από αρκετά χρόνια, άλλαξα και χρονολογικά και θεματολογικά και γεωγραφικά τα ενδιαφέροντά μου. Από την Δύση, γιατί με ενδιαφέρει και η Διασπορά, πέρασα λίγο στην Ανατολή. Λίγο στην Ανατολική Μικρά Ασία και ιδίως στον Κάφκασο. Γιατί το αρμενικό. Μια μικρή επανάσταση, η ανασχόλησή μου το αρμενικό. Το αρμενικό ζήτημα όμως με ανάγκασε να μεταφερθώ και στον 19ο και 20ο αιώνα και κατά κάποιο τρόπο να γυρίσω εκεί που άλλοι συνότεροι συναδελφοί μου είχαν ήδη αρχίσει να δουλεύουν πριν από χρόνια. Δηλαδή και στα ελληνικά αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών και στα βρετανικά και αμερικανικά αρχεία και στην ως τότε από μένα λιγάκι κάπως καταφρονημένη άγγλο-σαξονική βιβλιογραφία. Μέχρι τότε που προτιμούσα την μεσογειακή και την αγγλογερμανική. Μετά έρχεται η διδασκαλία. Ένας άλλος παράγοντας πολύ σημαντικός για όλους μας. Η διδασκαλία μας διαμορφώνει. Διαμορφώνουν μαθητές, αλλά μας διαμορφώνουν. Πρέπει να σας πω ότι με ανάγκασε να κάνω μεγάλα δείγματα λόγω του μαθήματος της ιστορίας που δίδασκα. Διότι εμείς συνήθως δεν διδάσκουμε αυτό που ερευνούμε στο δικό μας το τμήμα, στον τομέα. Όχι όλοι βέβαια. Ας πούμε, εγώ δεν μπορούσα να κάνω μάθημα της Έλληνο-Ισπανικές ή της Ολλανδικές σχέσεις. Έπρεπε να κάνω πρώην νεότερη ευρωπαϊκή ιστορία. Έπρεπε να κάνω ανατολικό ζήτημα. Το οποίο είναι τεράστιο. Και έτσι, χάρη στη διδασκαλία, αναγκάστηκα να διαβάσω. Γιατί και αυτά που μου έδωσε η φιλοσοφική σχολή τα συμπλήρωσα με διάβασμα. Αυτά που δεν σας δίνει σήμερα το περιορισμένο ιστορικό αρχαιολογικό, θα σας το δώσει το διάβασμα. Άσε να διαβάζω λοιπόν και να απλώνομαι και να ξεφεύγω από την ασφυξία της στενής, ας πούμε, θα λέει κανείς, ελληνικής ιστορίας ή της βαλκανικής ακόμη, στην ευρυγχωρία της ευρωπαϊκής. Και όχι μόνο. Αυτό είναι ο μεγάλος πλούτος που μου έδωσε η διδασκαλία και οι μαθητές μου. Οι οποίοι μαθητές πρέπει να σας πω, όσοι δεν έχετε αρχίσει να διδάσκετε, θα αρχίσετε στο λίγο στην εκπαίδευση, αν εξελθείτε να δείτε πότε θέση. Σας δίνουν και πρώτον τη δυνατότητα να κάνετε ένα λόγο πιο σαφή και όχι επιδερμένο, γιατί πρέπει να καταλάβουν τι τους λέτε. Και το δεύτερο, σας προσφέρουν φυσική ανανέωση. Φυσική ανανέωση με τα νιάτα τους και τη δροσιά τους. Και βέβαια στο τέλος μένει και η μεγάλη κληρονομιά. Τι μαθητές έχεις? Έχω μαθητές και δεξιών έχω κάποιον. Και στο ακροτήριο υπάρχουν πάρα πολλοί. Και βέβαια περηφανεύουμε ότι έχουμε μαθητές που ξεκινούν από τις Τσιάπες του Μεξικού και το Σαντιάγκο της Χιλής και φτάνουν στην κουέτα του Παλοκιστάν, εκεί θα το θυμούνται τον μαθητή που είχα, και στο Τόκιο που είναι ο Βατανάμπε. Εντάξει, δεν μιλάω βέβαια για τους μαθητές που έχω στα ελληνικά πανεπιστήμια και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Αυτό το πλούτο έχουμε να το αποκτήσουν όλοι όσοι έχουν διαλεχθεί και που είναι άξιοι και πάρα πολύ άξιοι διαδοχή στα ελληνικά πανεπιστήμια. Ας κάνουμε ένα ισολογισμό τώρα. Τι κέρδισε από αυτά, τι έχασε. Δεν ξέρω, πέρασε την ώρα, προσπαθώ να κοιτάξω την ώρα. Περισσότερα τα κέρδη, λιγότερες οι ζημιές. Στα κέρδη τα έφερα ήδη. Είναι πιο προληπτικά κέρδη, βέβαια. Οικονομικά ποτέ δεν είχαμε. Οι ζημιές, θα μπορούσε να πει κανείς, τις μετράω, είναι η απώλεια χρόνου για μερικά θέματα για τα οποία θα μπορούσα να τελειώνω γρήγορα, αντί να ασχολούμαι με θέματα τα οποία απέτησαν πολύχρονη έρευνα και κυρίως διάβασμα. Ας πούμε, το αρμενικό με απομάκρυνε από τα θέματα αν τα άλλα 8 χρόνια. Ήταν κάποια ζημία, θα δει κανείς. Αλλά βέβαια το κέρδος είναι άλλο. Το κέρδος είναι ότι απλώθηκα σε άλλους ορίζοντες. Ενώ αντίθετα ο ισπανικός κόσμος παρέμεινε σταθερή, ας πούμε, συνισταμένη των ερευνών του και βέβαια η ιστορία της νεοελληνικής διασποράς. Θα πρέπει να πω βέβαια και κάτι ακόμη στις ζημιές ενδεχομένως. Ότι έμεινα διστακτικός, εφεκτικός, όχι εχθρικός βέβαια, στις μεγάλες ανανεώσεις της ιστοριογραφίας. Ιδίως στην θεωρητική ανανέωση. Καταρχήν δεν βίωσα το Μάιο του 1968. Τον βίωσα μάλλον στην Φραγκική Ισπανία. Στην αρχή μάλιστα το θεωρούσα αυτό μεγάλο βάρος που δεν είχα ζήσει τα μεγάλα ρεύματα. Δεν ξέρω, ο Γιάννης ο Μπουρέλος, σε τι ηλικία ήταν τότε. Αλλά εν πάση περιπτώσει, μετά από πολλά χρόνια,
θα έλεγα ότι κατόπιν ορίμου σκέψεως, θεωρώ μάλλον τον εαυτό μου τυχερό που δεν έπεσε στον Μάη του 68 και δεν επηρεάστηκε. Αν κρίνω από την ιδεολογική εξέλιξη πάρα πολλών από αυτούς που τον έζησαν ή και που εμφανίζονται ως αυτόκριτοι εκπρόσωποι του Μάη, του γαλλικού Μάη του 68. Εν πάση περιπτώσει. Και μερικοί Γερμανοί. Και οι Γερμανοί βέβαια, οι οποίοι γαλλοποιήθηκαν και το καθεξής. Εν πάση περιπτώσει, εκείνο που μου στέρισε αυτή η επαφή ήταν και το γενικότερο κλίμα του Πανεπιστημίου τότε. Μην ξεχνάτε ότι εμείς περάσαμε όλη τη διάρκεια αυτής της μεγάλης, ας την πούμε, εξέγερσης νεανικής υπό δικτατορία. Αυτό όμως δεν έχει σημασία, τα ρεύματα τότε. Λοιπόν, από αυτό έχασα λίγο την θεωρητική μου ενασχόληση και φυσικά με βοήθησε να μην πέσω και στη θεωρητικολογία, από την οποία πάσχουν πάρα πολλοί, λίγοι συνάδελφοι ιστορικοί, αλλά πάρα πολλοί πολιτικοί επιστήμονες και νομικοί ανθρωπολόγοι, να μην αναφέρω κάποιες ειδικότητες, οι οποίοι πολλές φορές μάλλον θεωρητικολογούν παρά προσφέρουν πρωτότυπο έργο. Πάντως προσπάθησα να αξιοποιήσω τη θεωρία, το λέω και για εσάς. Η θεωρία είναι πάρα πολύ χρήσιμη. Και η ιστορία της ιστοριογραφίας είναι πάρα πολύ χρήσιμη, γιατί σου δημιουργεί ερωτήματα που δεν έχεις πρώτα. Από την άποψη αυτή την αξιοποίησα, αλλά πουθενά στο έργο μου δεν εμφανίζεται θεωρητική προσέγγιση γεγονότων, πραγμάτων, φαινομένων ιστορικών. Από την άποψη αυτή επίσης δεν έχω καμία ιδεολογία σε ό,τι αφορά την ιστοριογραφία. Προσωπικά μπορεί να έχω όταν πάω πίσω από το παραβάνι για να ψηφίσω. Αν και τώρα οι ιδεολογίες έχουν συγκριθεί όλες. Αλλά δεν έχω καμία ιδεολογία. Και δεν την αφήνω την ιδεολογία αυτή να διεισδύσει στην ώρα που γράφω ή που ερευνώ μια εργασία. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι δεν αποδέχομαι, το κουβεντιάζουμε και λίγο πριν με τον κύριο Πρόεδρο, αυτές τις θέσεις περί της επίσημης ιστορίας και της ανεπίσημης ή της πανεπιστημιακής, της ακαδημαϊκής ή το χειρότερο της σχετικότητας του ιστορικού γίγνεσθε. Το οποίο πολύ κυκλοφορεί. Ελάτε μπορεί, όλα είναι κατασκευές των ιστορικών. Αυτή είναι η βασική ιδέα η οποία κυκλοφορεί σε πάρα πολύ. Δεν πιστεύω ότι όσα έγραψαν οι προκάτοχοί μας, είτε επαγγελματίες ιστορικοί είτε και ερασιτέχνες, ότι μας έχουν γυρίσει με ψέματα. Αντίθετα, θεωρώ ότι μας έχουν δώσει από τα παλιά χρόνια, ακόμα από την Ιπποκρατία, πιάσουμε τα πρώτα ιστοριογραφικά έργα του ελληνισμού της Ιπποκρατίας, που είναι λίγο άτεκτα, μας έχουν δώσει, όπως είπαμε, ένα ιστορικό απόθεμα, ένα απόθεμα πληροφοριών, το οποίο είναι δεδομένο, δεν μπορεί να τα αλλάξει. Το πολύ να αλλάξει κάποια κλικ, λίγο ξέρω εγώ πώς να το διάσα. Γιατί είναι ασαφές αυτό. Η ιστορία, ούτε η χθεσινή ακόμα δεν είναι σαφής, οπότε πόσο μάλλον να αναπληρώσεις ή να αναγεννήσεις ένα γεγονός ή μια κατάσταση που έγινε πριν από μερικούς αιώνες. Συνεπώς, εκείνο που προσπάθησα να κάνω είναι να δεχθώ ότι υπάρχει η αλήθεια, η ιστορική αλήθεια, στα ιστορικά γεγονότα, όπως λέει και ο Σέξπιρ, η αλήθεια είναι αλήθεια. Στον τελικό λογαριασμό η αλήθεια είναι αλήθεια. Truth is truth in the last record. Λοιπόν, συνεπώς, στη Θεοδρομίου θεώρησα ότι το μόνο που μπορούσα να κάνω, αφού δεν μπορούσα να ανοιχτώ σε θεωρητικές προσεγγίσεις, να προσφέρω νέο υλικό και αν μπορούσα να κάνω και νέες ερμηνείες γνωστών γεγονότων, με το νέο υλικό, πάντα με το νέο υλικό ή με τη γνώση των προηγουμένων, και να μην προκαλέσω επανεστάσεις του καναπέ, θα λέγα, ή τις πολυθρόνες. Εντυπωσιακές ανατροπές, οι οποίες σε κάνουν πόλεμο και ο οποίος όταν γίνεσαι αντίπολος της κατεστημένης ιστοριογραφίας. Αυτά είναι για μένα πράγματα τα οποία δεν, η γενιά μας τέλος πάντων δεν τα δέχτηκε. Ποια είναι η προσδοκία μου και κλείνω. Όλοι μας, όσοι γράφουμε, όσοι ασχολούμαστε, όσοι ερευνούμε, θέλουμε το έργο αυτό να μην μείνει μόνο στα συρτάρια, τα οποία είναι γεμάτα βέβαια, αλλά να αποτελέσει χρήσιμη αφορμή σε άλλους. Στους νεότερους ιστορικούς, νεότερους ερευνητές, ακόμα και στους ερασιτέχνες. Δεν εξαιρώ τους ερασιτέχνες. Χρησιμοποιούμε πάρα πολλά σε ερασιτέχνες ιστορικούς. Στον γιατρό Σάφα, που δεν πήρε καν το πτυχίο του, ας πούμε ένα παράδειγμα το φωνητικό. Και βέβαια, μακάρι και να διευρυνθούν τα μικρά μονοπάτια που ανοίγει ο καθένας μας, και εγώ νομίζω ότι άνοιξα κάποια μικρά μονοπάτια, έστω θεματικά, ώστε τελικά να δικαιωθεί το έργο όλων των προγενέστερων γενεών των ιστορικών από τη δουλειά των νεότερων. Και γυρνάω προς το δεξί, στο δεξιό, ας πούμε, από μένα που κάθομαι εδώ, επειδή αποτελεί την τρίτη καλή κανείς γενιά. Τώρα, βέβαια, αν αυτό θα γίνει, θα το αποδείξει ο χρόνος. Δηλαδή, η ιστορία, η κλειόπωση. Ευχαριστώ πολύ.